Για να συνδεθούμε τώρα με τον Δημήτρη Παπαδάκη, τον συνάδελφό μας, που είναι εκεί, με τον Γιάννη Κυρίτσι, που είναι αντιπρόσωπος ανιχνευτών μετάλλων στο Χαϊδάρι, στο κατάστημά του. Να δούμε περισσότερα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε που είστε στο Contra View και καλό μήνα. Καλησπέρα Ελευθερία, καλό μήνα. Είμαστε εδώ στο Χαϊδάρι με τον αντιπρόσωπο ανιχνευτών μετάλλων, κύριο Γιάννη Κυρίτσι, τον πλέον αρμόδιο για αυτό το θέμα. Του δίνω το μικρόφωνο. Και τι κρατάτε. Καλησπέρα, καλό μήνα. Καλησπέρα, καλό μήνα. Καλό μήνα και σε εσάς. Επίσης, τι είναι αυτό που κρατάτε? Δημήτρη, βοήθα τον κύριο για να μας δείξει. Κράτε εσύ το μικρόφωνο να τον βοηθάς για να μας δείχνει αυτό που έχει στο χέρι του. Τι είναι αυτό που κρατάτε? Βεβαίως, εδώ βλέπετε ένα σύγχρονο ανιχνευτή μετάλλων, ο οποίος καλύπτει διαφορετικές χρήσεις, τόσο για τους ιδιώτες όσο για τους επαγγελματίες. Τι σημαίνει σύγχρονος ανιχνευτής μετάλλων? Πρώτα απ' όλα έχει ένα τηλεχειριστήριο εδώ, αυτό το οποίο βλέπετε είναι αποσπόμενο, έχει ελληνικό μενού, έχει 5 χρόνια εγγύηση, είναι αδιάβροχο, μπορεί να δουλέψει στο βουνό. Δηλαδή αυτό το παίρνει κάποιος και λέει πάω να ψάξω για χρυσό? Βεβαίως. Να ξέρετε ότι ο κόσμος, ο αγοραστής πλέον που προβαίνει στην αγορά ενός ανιχνευτή, χωρίζεται σε 2 κατηγορίες. Είναι αυτοί οι οποίοι ψάχνουν από χόμπι, όπως βλέπετε και σε ταινίες στο εξωτερικό, στην Αγγλία, στη Γαλλία, στην Αμερική. Άνθρωποι οι οποίοι ψάχνουν από χόμπι, όχι για να βρουν το θησαυρό. Αυτό είναι το χόμπι της ανίχνευσης μετάλλων. Μπορούμε να το κάνουμε σε παραλίες, να βρούμε χαμένα δηλαδή αντικείμενα και στα χωράφια. Πλέον αυτό είναι το πιο μεγάλο ποσοστό και υπάρχει και ο τρόπος να πάρουν άδεια, να κινούνται νομίμως. Και φυσικά υπάρχουν και αυτοί. Δηλαδή ένα λεπτό, γιατί αυτό που λέτε είναι πολύ σημαντικό και δεν το γνωρίζουμε. Υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι έχουν άδεια για να ψάχνουν, δηλαδή έρχονται εκεί να το προμηθευτούν αυτό το μηχάνημα, ας πούμε, από εσάς και σας δείχνουν την άδεια. Όχι, την άδεια τους βοηθάμε και τη βγάζουν αυτοί, τους βοηθάμε εμείς για να βγάλουν την άδεια, για να ψάχνουν νομίμως. Αυτό ισχύει πλέον και στατιστικά. Το Υπουργείο Πολιτισμού έχει εκδώσει γύρω στις 3.000 άδειες χρήσης ανιχνευτή μετάλλου σε όλη την επικράτεια. Και πόσο κοστίζει αυτό το μηχάνημα πάνω κάτω που κρατάτε, για να καταλάβουμε κι εμείς λίγο σε τι τιμές κυμαίνεται? Βεβαίως, οι ανιχνευτές μετάλλων κατά μέσο όρο κινούνται από 180 έως και 3.000 ευρώ, να είναι κάτι επώνυμο δηλαδή, να έχει χαρακτηριστικά, να έχει πραγματική εγγύηση. Και το μηχάνημα το οποίο σας δείχνω τιμάται στα 1.200 ευρώ. 1.200 ευρώ, άρα για να επενδύουν και τόσο πολύ, πάει να πει ότι μάλλον κάπου κάτι παραπάνω πάνε να βρουν. Να σας κάνω μια ερώτηση, γιατί έτσι και εμείς, ανεξάρτητα από αυτό το πολύ άσχημο συμβάν το οποίο συνέβη εκεί στους γόνους στη Λάρισα, αλλά επειδή ακούμε και εμείς ιστορίες, έχουμε δει σε ταινίες, εσείς που είστε και άμεσα εμπλεκόμενος και με τα μηχανήματα τα οποία διαθέτετε σε αυτούς τους ανθρώπους, έχετε ακούσει κάποια περίεργη ιστορία από κάποιον που έχει βρει πολύ χρυσό ή κάποιο σπουδαίο θησαυρό? Κοιτάξτε, αυτό συμβαίνει πολλές φορές όταν κυνηγάνε, για παράδειγμα, οικογενειακές περιπτώσεις από παππούδες στο Αντάρτικο, από γιαγιάδες. Δηλαδή έχουν κάποιες βάσιμες πληροφορίες, γιατί τα άλλα περισσότερο είναι θρύλοι, είναι ιστορίες του καφενείου, τα καταλαβαίνετε αυτά, έτσι. Ναι, όχι αυτά που βγάζει ο καθένας από το μυαλό του. Αν κάτι δηλαδή πραγματικά ακούσατε, που κάποιος όντως βρήκε κάτι πολύ σπουδαίο και σας το ανέφερε? Ναι, βεβαίως. Μιλάμε για οικογενειακές περιπτώσεις, για αλήτες τις οποίες είχε ο παππούς, και αυτά τα βρίσκουν στους χώρους, δηλαδή στα παλιά τα σπίτια. Είχαν εικόνα δηλαδή ότι είχε χρήματα ο παππούς, έφυγε και προχώρησαν στην αγορά ενός ανιχνευτή για να τους βοηθήσει για αυτό το πράγμα. Δηλαδή για να βρουν χρήματα τα οποία είχαν υπόνοια. Μάλιστα. Βεβαίως. Ωραία. Ναι, αυτό ισχύει. Αυτά, να και τα θετικά. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ για τη σύνδεση και για τις εξηγήσεις για αυτά τα μηχανήματα.